Ο φαλακρός σκατζόχυρος του Ευγένιου Τριβιζά. Σε ένα δάσος μια φορά ζούσε ο Ερμόλαος, παιδιά. Σκατζόχυρος σπουδαίος, αγκαθωτός και ωραίος. Κάθε χειμώνα, για να γλιτώνει το σχολείο, το χαλάζι και το κρύο, έπεφτε σε λίθαργο βαθύ, νάρκη δηλαδή, χειμερινή. Έτσι και τώρα, μέρα φθινοπορεινή, έφτασε η ώρα να αποκοιμηθεί. Φοράει πιτζάμες μάλινες, ζεστές. Καληνυχτίζει τα σκιουράκια με τις πουντωτές ουρές και ρουφάει ένα αυγό φρέσκο, πολύ και θρεπτικό, για να μην περάσει το χειμώνα με στομάχι αδιανό. Στρώνει στο κρεβάτι φύλλα φθινοπορεινά, από δέντρα φιλοβόλα φυσικά, επειδή τα δέντρα τα αϊθαλή τσιγκουνεύονται τα φύλλα τους πολύ. Χασμουριέται, χουζουρεύει, τίποτα άλλο δεν γυρεύει, μια-δυο φορές τριφογυρίζει και σε λίγο ροχαλίζει. Δεν πρόλαβε να αποκοιμηθεί και να σου δυο κένταυροι περαστικοί. Στοχεύουν μήλα από εδώ, μανιτάρια από εκεί και πετυχαίνουν διάνα 3 βατόμουρα και 1 μελιτζάνα. Και όταν τα βέλη τους σωθήκαν, λύση έξυπνη αμέσως βρήκαν. Κλέβουν από τον Ερμόλαο, παιδιά, λίγα αγκάθια μητερά. Να και η Μηνινή και η Μηνωνό, με τα μεταξένια κιμωνό. Παίρνουν κι αυτές μανεμελιά 2 αγκάθια η καθεμιά. Τα κορακάτα τους στολίζουνε μαλλιά και χορεύουνε παρακαλώ πόλκα, καντρίλιες και ταγκό. Και σαν να μην έφταναν αυτά, να σου και ο Φακύρης. Και η γιαγιά του παρέα. Παίρνει αγκάθια ο Φακύρης, παίρνει και η γιαγιά, τα 2, τα τελευταία. Στο στρώμα του ταχώνει, αναπαυτικά ξαπλώνει και η γιαγιά του πλέκει ζακετάκι θαλασσί με σειρματόπλεγμα μαλλί. Ώσπου ένα μεσημέρι, ντριν το ξυπνητήρι, καλοκαίρι, καλοκαίρι. Πετιέται ο Ερμόλαος από το κρεβάτι, νιώθοντας ένα κενό στην πλάτη. Τον καθρέφτη του κοιτάζει, τρίβει τα μάτια του, τρομάζει. Δεν αναγνωρίζει τον παλιό του εαυτό, το είδωλό του φαλακρό. Κοιτάζει πάλι, τι να δει, η ράχη του γουλή. Πω, τι συμφορά, 1000 δάκρυα πικρά. Όμως, για καλή του τύχη, περνάει από εκεί ο Κυρμάνθος, που έχει κανελί μουστάκι και καρδιά χρυσή. Βλέπει τον Ερμόλαο να κλαίει, ηρέμησε, του λέει. Θα σε σώσω εγώ, μικρέ, σκατζοχυρέ μου φαλακρέ. Πουλάω αναψυκτικά και έχω 1000 καλαμάκια, πιο όμορφα από αγκάθια, φίνα και φανταχτερά. Του φοράει καλαμάκια κίτρινα, κόκκινα και θαλασσιά. Κοιτάτε με, καμαρώνει, κοιτάτε με παρακαλώ. Και αμέσως τον ψηφίζουν άρχοντα και αρχηγό, μεγαλειότατος καλαμάκης ο πρώτος. Και από τότε οι σκατζόχυροι αγκαθωτοί και ο δικός μας με τα καλαμάκια, γέλια, γλέντια και χορός, μάτς και μούτς και μάκια.